ουσιαστικά ο γονιός είναι συνεπής με τα όρια, έτσι. Τη μια σε αφήνω, την άλλη δεν σε αφήνω. Αναλαμβάνει ο γονιός στην πραγματικότητα την επίλυση των προβλημάτων και των ευθυνών του παιδιού. Ο γονιός θα πει στο παιδί: κάνε αυτό, άμα εκείνο σου κάνει εκείνο, λειτουργήσε με τον ΑΒΓ τρόπο. Όλο αυτό όμως δημιουργεί, εδώ τι γίνεται, ένα τέτοιο παιδί θα αναγκάσει τα παιδιά, τα όρια στα παιδιά είναι, το λέγαμε και στο γυμνάσιο, νομίζω, είναι απαραίτητα τα όρια στα παιδιά, χωρίς όρια νιώθουν ανασφάλεια. Οπότε αν αυτό το κάνει ο γονιός και είναι απλά ένας υπερδότης και υπερπροστατευτικός που κάνει αυτό όλο για το παιδί, τα παιδιά θα βγάλουν συμπεριφορές που θα αναγκάσουν κάποιον να τους βάλει όρια. Θα είναι ο γονιός, τελικά. Θα είναι το εκπαιδευτικό σύστημα. Θα είναι το δικαστικό σύστημα. Κάποιος θα τους βάλει όρια όμως. Όλο αυτό μπορεί να δημιουργήσει και κρίση στην οικογένεια. Η δύναμη είναι στο παιδί. Ένα παιδί το οποίο νιώθει ότι είναι το κέντρο του κόσμου μέχρι τα 4 στο νηπιαγωγείο, που νιώθει ότι είναι το κέντρο του κόσμου μέχρι τα 4, ακόμη κι αν ο γονιός δεν είναι ότι θέλει το παιδί το κάνει, αλλά το παιδί νιώθει ότι είναι το κέντρο του κόσμου. Πώς θα σταθεί αυτό το παιδάκι όταν θα πάει μέσα σε μία τάξη στον νήπιο και δεν θα είναι το κέντρο του κόσμου? Και πάλι στα νηπιαγωγεία υπάρχει πολύ τρυφερότητα, υπάρχει πολύ εξατομικευμένο. Και εδώ υπάρχει, ναι. Είναι λίγο διαφορετικά στο νηπιαγωγείο, έτσι. Υπάρχει άλλη ευελιξία στο πρόγραμμα το καθημερινό και στην επαφή με τον γονιό. Ακριβώς, το ότι μπορεί και να ταΐσει σε κάποια φάση, θα φροντίσει, δηλαδή και για ανάγκες. Όχι ότι εδώ κάποιες φορές δεν συμβαίνει, ειδικά στα πρωτάκια, έτσι, και να φροντίζουν και άλλες ανάγκες οι εκπαιδευτικοί. Όμως, όταν ένα παιδί νιώθει ότι είναι ο βασικός τρόπος που έμαθε να σχετίζεται με τους άλλους είναι ότι είμαι το επίκεντρο, πώς θα σταθεί αυτό το παιδί? Όταν θα βρεθεί στον χώρο του σχολείου, τι θα κάνει? Ή θα συνεχίσει να ζητάει να είναι το επίκεντρο, έτσι. Και αυτό μπορεί να το κάνει είτε με διάφορους και καλά χαριτωμένους τρόπους, όπου βλέπουμε πολλά κοριτσάκια, πολλά προβλήματα δεν δημιουργούνται στο σχολείο, κάποια παιδιά τα οποία θέλουν να είναι αυτά, και άμα προκύψει και κάποιο άλλο έτσι που είναι λίγο δυναμικούλικο, λίγο αυτό, δημιουργούνται κλίκες, δημιουργείται ένας χαμός μέσα στις τάξεις. Ακόμη και μέχρι το γυμνάσιο το βλέπουμε αυτό. Ή με αυτόν τον τρόπο, ή θα διεκδικήσει αρνητικά και με επιθετικότητα να είναι το επίκεντρο, ή θα καταλάβει ότι τώρα δεν μπορώ να είμαι το επίκεντρο και αυτό θα το ρίξει και μπορεί και να παραιτηθεί με έναν τρόπο. Άρα, εμείς τίποτα από όλα αυτά δεν θέλουμε. Εμείς θέλουμε το παιδί να καταλάβει ότι εδώ υπάρχει μια ισοτιμία. Ότι είμαστε όλοι εισάξιοι, ισότιμοι, έτσι, και είμαστε όλοι για όλους. Αυτό είναι το στόχος του σχολείου. Ο στόχος του σχολείου είναι και η κοινωνικοποίηση του παιδιού. Οπότε, είναι πολύ δύσκολο το παιδί αυτό να το αποδεχθεί. Οπότε η υπερπροστασία είναι ένας από τους βασικούς παράγοντες που δημιουργούν θέματα στο παιδί μας και στο σχολείο. Δεν μπορεί να μάθει ότι δεν είναι πλέον το επίκεντρο με θετικό ή με αρνητικό τρόπο. Το παιδί πιστεύει ότι δεν αναμένεται εγώ να τηρώ τους κανόνες, οι κανόνες είναι για τους άλλους, όχι για μένα, εγώ δημιουργώ τους δικούς μου κανόνες με τον όποιο τρόπο. Άλλοτε μοιάζει με θετικός ο τρόπος που το κάνουν, άλλοτε είναι μέσα από την επιθετικότητα. Δεν έχει εμπιστοσύνη στους ενήλικες, άρα δεν θα έχει εμπιστοσύνη ούτε στο δάσκαλο. Οκ, παρακάτω. Μετά το άλλο άκου είναι όταν υπάρχουν πολύ αυστηρά όρια, γιατί και πάλι φοβόμαστε, έτσι. Και πάλι το παιδί είναι το επίκεντρο, επειδή φοβόμαστε μήπως ξεφύγει, επειδή φοβόμαστε μήπως κάτι πάθει το παιδί. Οπότε βάζουμε πάρα πολύ αυστηρά όρια και όταν θα έρθει στο σχολείο ή θα είναι ένα μαζεμένο παιδί που αυτό μπορεί να είναι αυτό που θα απορροφήσει και διάφορα και έτσι μπορεί να γίνει τελικά και το θύμα. Όχι αναγκαστικά για bullying, δεν είναι όλα bullying, όλα τα
τα σκηνικά που συμβαίνουν στο σχολείο δεν είναι bullying, λίγα είναι bullying. Έτσι. Απλά το bullying είναι δεν θα πάω σε αυτό το θέμα, αλλά είναι ένας πολύ χρησιμοποιημένος όρος που πολλές φορές λάθος χρησιμοποιείται. Ή θα προσπαθήσει στα πλαίσια του σχολείου να σπάσει τους κανόνες και τα όρια που δεν μπορεί να σπάσει μέσα στο σπίτι. Ο γονιός είναι ο γονιός μου και πάλι θέλει να έχει τον απόλυτο έλεγχο από το φόβο του άνθρωπος, έτσι. Από το φόβο του και του ξεφύγει το παιδί. Ναι, μην πούμε παρακάτω. Αυτά νομίζω ότι εγώ ήθελα να σας πω σε πολύ γενικές γραμμές. Τώρα για το ακριβώς για τα... μάλλον θα να δούμε και το δημοκρατικό. Παρακάτω. Ναι. Ωραία. Πώς φαίνονται τα δημιουργικά και ωφέλιμα όρια. Η λέξη σεβασμός είναι η βασική λέξη. Είτε στη σχέση μας με το παιδί μας, είτε στη σχέση μας με τον μαθητή μας, αλλά κυρίως στη σχέση με τον εαυτό μας. Άμα εμείς σεβόμαστε τον εαυτό μας με την ευρύτερη έννοια, τότε σεβόμαστε το παιδί, σεβόμαστε τον εκπαιδευτικό, σεβόμαστε τον μαθητή, σεβόμαστε το πλαίσιο, τα σεβόμαστε όλα. Σεβασμός ότι αναγνωρίζω την αξία του άλλου, τη μοναδικότητα του άλλου, αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχει και ένας άλλος, δεν είμαι μόνο εγώ σε αυτόν τον πλανήτη. Οπότε ο γονιός χρειάζεται να σεβαστεί και να αποδειχθεί ότι το παιδί του είναι μια ξεχωριστή προσωπικότητα με δικαιώματα και υποχρέωση. Πιστεύει ο γονιός ότι τα παιδιά είναι σε θέση να λύνουν τα προβλήματά τους, έτσι. Αυτό χρειάζεται να κάνουμε, να πιστεύουμε ότι τα παιδιά είναι σε θέση με τη δική μας υποστήριξη. Μέσα από τη συζήτηση, μέσα από την ενεργητική ακρόαση, μέσα από την επικοινωνία, ότι τα παιδιά έχουν δικαίωμα επιλογή, ότι τα παιδιά χρειάζεται να μαθαίνουν από τις συνέπειες των πράξεών τους, όχι από την τιμωρία, από τις συνέπειες των πράξεών τους, όπου και μέσα στο σπίτι θα βιώσουν τις συνέπειες των πράξεών τους και στο σχολείο τους πρέπει να δουν οι πράξεις τους τι συνέπειες έχουν και οι θετικές και οι αρνητικές πράξεις, αλλά κυρίως οι θετικές, γιατί μέσα από αυτό θα πάρουν θετική επανατροφοδότηση για να συνεχίσουν να λειτουργούν με αυτόν τον τρόπο. Ότι είναι ικανά, πρέπει να θεωρούμε ότι είναι ικανά τα παιδιά με τις δυσκολίες τους πάντα. Ότι η ενθάρρυνση υποκινεί τη συνεργασία, όχι το να θεωρώ ότι το παιδί μου είναι το πρώτο, ούτε ότι είναι το τελευταίο. Η εμπιστοσύνη στο παιδί. Το να είμαστε ειλικρινείς απέναντι στο παιδί και το να θέτουμε ξεκάθαρους κανόνες και όρια. Οι κανόνες και στο σπίτι και στο σχολείο χρειάζεται να είναι ξεκάθαροι. Οι κανόνες χρειάζεται, δεν είναι όμως οι κανόνες τους οποίους θέτω εγώ ως γονιός μες στο σπίτι ή εγώ, ξέρω εγώ, ο διευθυντής ή η αρχή, η πρωτοβάθμια, ξέρω εγώ, θέτω ή το Υπουργείο θέτω μέσα στο σχολείο. Υπάρχουν και αυτοί οι παραπάνω κανόνες, αλλά οι κανόνες πρέπει με έναν τρόπο να βγαίνουν μαζί, όπου συμπεριλαμβάνουν τις ανάγκες, τις ιδιαιτερότητες, τις επιθυμίες και του παιδιού και των υπολείπων φυσικά. Τα λόγια εννοείται να υποστηρίζονται από τις πράξεις μας, είτε είμαστε γονείς είτε εκπαιδευτικοί. Χρειάζεται να εξηγούμε τους κανόνες, αλλά και αυτούς που δεν έχουμε βγάλει μαζί. Γιατί καλό είναι κάποιους κανόνες να τους βγάζουμε μαζί με τα παιδιά. Γιατί έτσι τους δείχνουμε ότι τα σεβόμαστε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να αντέχουμε και να κατανοούμε το κλάδο και την αντίδραση του παιδιού στα όρια. Πρέπει να αντέχουμε. Να το αντέχουμε αυτό. Τι? Η χειραγώγηση. χειραγώγει. Μας χειραγωγεί, μας του πειράματος μας χειραγωγεί. Άμα το αντέξουμε δεν μας χειραγωγεί. Ναι. Εκεί σταματάει. Ναι, χρειάζεται να αντέχουμε αυτό που, τώρα δεν ξέρω κάποιοι πιο μικροί, που η μαμά του Γιαννάκη πάντα είναι καλύτερη, ας πούμε, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να το αντέξουμε. Πάντα η μαμά του Γιαννάκη είναι καλύτερη σε σχέση με εμάς. Όχι όσους βλέπουμε, ας πούμε, τη σειρά. Τα όρια δεν είναι αγώνας δύναμης με νικητές και χαμένους, έτσι.
είναι μαζί, δηλαδή το μαζί χρειάζεται, μαζί με το παιδί, μαζί με τον εκπαιδευτικό, μαζί με τον γονιό, μαζί με όποιον με έναν τρόπο μπορεί να μας υποστηρίξει. Και φυσικά είναι για να πειραματιζόμαστε, είναι για να σπάνε και να τα ξαναθέτουμε, γιατί καθώς μεγαλώνει το παιδί, οι αλλάζουν οι ανάγκες τόσο του παιδιού, όσο και της οικογένειας, και οι δικές μας, και του εκπαιδευτικού συστήματος, τόσο πρέπει να πέφτουν αυτά τα όρια και να μπαίνουν νέα, έτσι, σαν τα ρούχα. Πολύ ωραία τα ρούχα τώρα που τα φοράμε, ξέρω εγώ, στα 4, δεν τα φοράμε στα 12, δεν θα μπαίνουν, το ίδιο και τα όρια. Όταν λοιπόν μπαίνουν τα όρια, με τον τρόπο που είπαμε ότι είναι δημοκρατικό το κλίμα μέσα στην οικογένεια, όχι αυταρχικό ή υπερπροστατευτικό, το παιδί νιώθει ασφάλεια, νιώθει μια ψυχολογικού ή του εκπαιδευτικού αντίστοιχα, δηλαδή και με στην τάξη, κανόνες, όρια στο σχολείο. Μαθαίνει τη χρησιμότητα των όριων, μαθαίνει να συνεργάζεται, μαθαίνει να αναλαμβάνει τις ευθύνες των πράξεών του, να επιλέγει και το δικαίωμα στην επιλογή. Αναπτύσσει αυτοεπίνηση και φυσικά έχει εμπιστοσύνη στους ενήλικες, έτσι. Εμπιστοσύνη, καλή εμπιστοσύνη, μπορεί να διακρίνει. Όχι, αυτά δεν θα πω. Άμα δεν την άλλη φορά. Όχι, αυτά. Υπάρχει κάτι που θέλετε να ρωτήσετε, θέλετε να διαφωνήσετε, να συζητήσουμε, κάτι άλλο που θα θέλατε, κύριε Διευθυντά, να πούμε, να τονίσουμε. Θα πρέπει να ασχοληθούμε μέρες ολόκληρες. Καλά, γεγονός είναι αυτό. Ωραία. Εγώ θέλω αυτό. Τι λέτε? Να πούν οι γονείς. Να πούν οι γονείς, όλοι, ναι. Θέλω αυτό να θυμόμαστε, ότι το σχολείο και η οικογένεια και όλοι μας είμαστε έτσι αλληλεπιδρώντας συστήματα, ανοιχτά συστήματα, που τι κάνουμε κάθε φορά που προσπαθούμε να έρθουμε σε μια ισορροπία με τον όποιο τρόπο, ότι δεν είμαστε η μεν και η δε του σχολείου και η οικογένεια, είμαστε ένα. Γιατί ακόμη δεν υπάρχουν προβλήματα, δεν πειράζει. Ακόμη και να διαφωνήσουμε, μπορούμε τελικά να συνεννοηθούμε και να βρούμε μια άδεια για το παιδί, γιατί το παιδί κάτι θέλει να πει σε κάποιον. Είναι ο γονιός, είναι το σχολείο, είναι ο εκπαιδευτικός, κάτι θέλει να μας πει, πρέπει να το ακούσουμε. Και για να ακούσουμε το παιδί πρέπει να μάθουμε να ακούμε ο ένας τον άλλον οι ενήλικες καταρχήν. Κοιτάξτε, το θέμα της συνεργασίας είναι κατά της ψυχής και από τις δύο πλευρές. Δεν έχει να κάνει μόνο με τους γονείς, γιατί και εμείς γονείς είμαστε. Έχει να κάνει και από τις δύο πλευρές. Και από τους εκπαιδευτικούς και από τους γονείς. Τώρα, το να φτάσουμε σε ένα σημείο του να λέμε ότι αυτό το πράγμα δεν συμβαίνει έτσι και πρέπει να το διαχειριστούμε με αυτόν τον τρόπο, χρειάζεται πάρα πολλούς δρόμους. Ας μην ξεχνάμε το εξής, ότι οι εκπαιδευτικοί είναι επαγγελματίες. Έχουν σπουδάσει για αυτό το συγκεκριμένο και εννοείται ότι έχουν μια εμπειρία περισσότερο και ξέρουν να αλληλεπιδρούν, αλλά και να συμμετέχουν ενεργά στην όλη διαδικασία. Τώρα, είπατε εύστοχα προηγούμενα ότι πολλοί και εμείς ως γονείς, όταν έχουμε επαφή με τον δάσκαλο, με τον εκπαιδευτικό, είμαστε στην πιο καλή περίπτωση στην άμυνα. Και περισσότερες φορές στην επίθεση. Το ζω σχεδόν καθημερινά αυτό το πράγμα. Που σημαίνει τι? Σημαίνει ότι η διάθεση συνεργασίας σε εκείνη τη χρονική περίοδο δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Παρ' όλα αυτά, χωρίς να θέλουμε να συγκρίνουμε τον εαυτό μας με κάποιους άλλους επαγγελματίες, όταν πάμε παραδείγματος χάρη σε έναν γιατρό, λέμε ότι μας πονάει το κεφάλι μας στο στομάχι μας, να μας δίνει μια αγωγή και τέλειωσε. Όταν ερχόμαστε στο σχολείο, υπάρχει έτσι μια μικρή διαφοροποίηση, μια μικρή διστακτικότητα και προφανώς δεν ξέρω για ποιο λόγο λένε ότι ο δάσκαλος μου άρεσε και αυτός τι κάνει. Δεν ξέρω έτσι κι αλλιώς. Χωρίς να θέλω να δείξω κανένα γονιό, λέω αυτά τα οποία ζω και ζούσα. Με αποτέλεσμα υπάρχει μια διστακτικότητα. Και η διστακτικότητα αυτή εννοείται ότι δημιουργεί πάντοτε προβλήματα. Να σας πω χαρακτηριστικά. Από την τετάρτη τάξη και πάνω, όλα τα παιδιά βρίζουν. Κατά γενική ομολογία. Θα μου πείτε η βρισιά είναι τόσο καταδικαστέο. Όχι, δεν είναι καταδικαστέο. Αλλά το παιδί μεταφέρει κάποια μηνύματα. Ποια είναι αυτά τα μηνύματα που μεταφέρει? Επίσης, για το θέμα της συνεργασίας, θα ήθελα να επικρατούμε λίγο παραπάνω, να δούμε κάποιες κατευθύνσεις που θα μας δώσετε εσείς, για να μπορέσουμε να πάμε πιο μπροστά σε αυτό το είδος στην υπόθεση. Για τη συνεργασία. Ωραία, πριν από λίγο κάτι άλλο, ότι καμιά φορά τα παιδιά δεν είναι ότι λένε ψέματα. Πολλές φορές άλλα λέει το ένα παιδάκι, άλλα λέει το άλλο παιδάκι, άλλα λέει ο εκπαιδευτικός, άλλα λέει ο γονιός. Τι σημαίνει ότι κάποιος είναι ψεύτικος?
σημαίνει ότι ο καθένας είδε τα πράγματα από τη δική του πλευρά και τα βίωσε. Τα παιδιά πολλές φορές κάτι που θα δούνε μπορεί να το αντιληφθούν με τον δικό τους μοναδικό τρόπο. Αυτόν τον τρόπο θα φέρουν σε εμάς. Οπότε εμείς δεν είμαστε εκεί ούτε ως δικαστές, ούτε ως αστυνόμοι, ούτε για να ανακαλύψουμε τον ένοχο του πράγματος. Και δεν είμαστε να ανακαλύψουμε τον ένοχο του πράγματος όταν αφορά και το άλλο το παιδί. Έτσι, δηλαδή, να πρέπει σαν και καλά να ρίξουμε το φταίξιμο στο άλλο το παιδί ή στα άλλα τα παιδιά ή στον εκπαιδευτικό, για να μην φανεί ότι το δικό μας το παιδί έχει θέμα. Χρειάζεται να δεν ψάχνουμε να βρούμε αλήθειες, ψάχνουμε να κατανοήσουμε το πώς το αντιλήφθηκε το παιδί, πώς νιώθει. Δηλαδή, αν έχουμε, ας πούμε, δύο παιδιά τα οποία είναι σε σύγκρουση. Δεν είναι αναγκαστικά ότι το ένα από τα δύο λέει ψέματα. Είναι όμως πάρα πολύ σημαντικό να καταλάβουμε πώς νιώθουν και τα δύο και τη δυσκολία την οποία έχουν και τα δύο και τη δύσκολη θέση στην οποία βρίσκονται και τα δύο. Ακόμα και αν μέσα μας νιώθουμε ότι το ένα το παιδάκι είναι ο θήτης, θα πρέπει και αυτό να το αντιμετωπίσουμε ως παιδί. Και να προσπαθήσουμε να το καταλάβουμε, γιατί και αυτό κάτι θέλει να μας πει. Και αν πούμε σε αυτή τη διαδικασία, έχουμε πολύ περισσότερες πιθανότητες να γίνει καλύτερη η ζωή και για το δικό μας το παιδί. Επίσης, είναι αυτό που βλέπω τώρα. Δεν είμαι έξω από την ερώτηση που κάνατε, αλλά γιατί αυτή η νοοτροπία πολλές φορές μας οδηγεί στο να έχουμε θέματα στη συνεργασία μας με τους εκπαιδευτικούς. Υπάρχει ατομικισμός. Νομίζουμε ότι αν το δικό μας το παιδί είναι καλά, δεν το λέω για κανέναν από εσάς, έτσι, είναι ούτε σας ξέρω, ούτε ξέρω αν υπάρχουν θέματα και τι θέματα. Δεν έχω κάνει καμία προηγούμενη συζήτηση με τον διευθυντή, με κάποιον εκπαιδευτικό. Τι θέλω να πω. Ναι, ότι στόχος μας είναι να είναι το δικό μας το παιδί καλά. Λάθος στόχος. Δεν μπορεί να είναι το δικό μας το παιδί καλά αν δεν είναι τα άλλα τα παιδιά καλά μέσα στην τάξη. Τείνουμε να λέμε να αφήστε το, κάντε, ράντε. Όχι, είναι πολύ λάθος αυτή η αντιμετώπιση. Γιατί αργά ή γρήγορα το παιδάκι το οποίο το έχουμε αφήσει, ας πούμε, το έχουμε κατηγορήσει ή έχει τα όποια προβλήματα, αυτό αργά ή γρήγορα και δεν ξέρουμε με ποιον τρόπο θα βγει και στο δικό μας το παιδί. Με έναν τρόπο. Στόχος μας δεν πρέπει να είναι καλά το παιδί μας στην τάξη. Στόχος μας πρέπει να είναι καλά, στόχος μας πρέπει να είναι καλά όλη η τάξη, το είπα σωστά. Μόνο τότε μπορεί να είναι καλά και το δικό μας το παιδί. Γιατί θυμόμαστε ότι η τάξη είναι ένα συστηματάκι και είναι ένας οργανισμός. Αν ένα όργανο υπολειτουργεί και δεν το φροντίζουμε, τότε όλος ο οργανισμός αργά ή γρήγορα ακριβώς ανοσίσει που λέει η ύλη. Άρα πρέπει να μας νοιάζει και με έναν άλλο τρόπο να δούμε τα θέματα τα οποία προκύπτουν. Όπως και με τον οργανισμό μας, έτσι. Αν πονάει το στομάχι μας, δεν είναι βγάζουμε το στομάχι μας με τη μία ή το κακό στομάχι, το φροντίζουμε. Άρα τα παιδιά τα οποία βγάζουν κάποια θέματα, ίσως χρειάζονται και περισσότερη φροντίδα με έναν τρόπο. Και αν δεν μπορεί η οικογένεια να τα φροντίσει, και αυτό είμαστε όλοι οι υπόλοιποι εδώ. Ακόμη και αν είμαστε θυμωμένοι με τη μάνα, με τον πατέρα του παιδιού αυτού που κάνουν τις όποιες βλακίες, ας πούμε, έτσι, λέω τώρα. Το παιδί είναι παιδί. Και όσο εμείς περισσότερο νοιαστούμε για αυτό το παιδί, τόσο καλύτερα θα πάει και το δικό μας το παιδί. Είμαστε αλληλέγγυοι, δηλαδή χρειάζεται αυτό να το καταλάβουμε. Το ίδιο και με τον εκπαιδευτικό. Δεν μπορώ να είμαι σε αντιδικία με τον εκπαιδευτικό και να θεωρώ ότι θα πάει καλά το παιδί. Τώρα, σε σχέση με τη συνεργασία, θεωρώ ότι η συνεργασία θα πρέπει να γίνει καταρχήν κατ' εμέ, και δεν ξέρω εσείς εδώ πώς συνεργάζεστε με τους εκπαιδευτικούς, με τους γονείς. Χρειάζεται όταν υπάρχει ο γονιός στο σχολείο, καταρχήν να του δίνουν μια καρέκλα του ανθρώπου να κάτσει. Συγγνώμη, το λέω έτσι. Δεν μπορεί να μιλήσει ο δάσκαλος, ο διευθυντής, ο εκπαιδευτικός, η δασκάλα,
με τον γονιό να τον έχει. Δεν είναι ότι θα πάθουν κάτι τα πόδια του γονιού, έτσι, δεν το λέω με αυτή την έννοια. Δεν μπορούμε να μιλάμε όρθιοι στον διάδρομο, ούτε έξω στην αυλή. Χρειάζεται να δημιουργούμε το πλαίσιο της συνεργασίας. Ούτε μπορούμε να πηγαίνουμε στο σχολείο βιαστική, ας πούμε, και αυτά. Ή να μας καλεί το σχολείο κι εμείς. Εντάξει, έλα μωρέ, και τι έγινε. Όλα καλά, εμένα είναι καλά το παιδί μου, εγώ έχω για το παιδί μου είναι καλός μαθητής, καλή μαθήτρια. Οκ, δεν με νοιάζει. Οπότε χρειάζεται, κάποιες φορές, να ξεκινήσουμε από τα απλά. Πώς θέλουμε να μιλάμε με τους ανθρώπους και να επικοινωνούμε, αυτό χρειάζεται να επιδιώξουμε. Αλλά για να αλλάξουν όλα αυτά, χρειάζεται να αλλάξουμε την εικόνα που έχουμε στο κεφάλι ο ένας για τον άλλο. Την εικόνα που έχει μέσα στο μυαλό του ο γονιός για τον εκπαιδευτικό και την εικόνα που έχει ο εκπαιδευτικός για τον γονιό. Γιατί και οι εκπαιδευτικοί, επειδή πολλά έχουν υποστεί, πολλά έχετε υποστεί, έτσι πολλές επιθέσεις, έχει απαξιωθεί ο ρόλος σας και αυτό είναι τραγικό, γιατί μετά πάλι βγαίνει στα παιδιά μας ο απαξιωμένος δάσκαλος. Δεν θα το πω ακραία, αλλά αλλιώς θα λειτουργήσει ένας απαξιωμένος δάσκαλος, από όλους απαξιωμένος, και αλλιώς θα λειτουργήσει ένας δάσκαλος που του δίνουμε την αξία που του αναλογεί. Γιατί έχει πάρα πολύ μεγάλη αξία ο δάσκαλος. Θεωρώ ότι αλλάζει ζωές. Θυμηθείτε τους εαυτούς σας. Από πόσους δασκάλους θυμόσαστε θετικά, ξαναλέω, και το πώς έχουν επιδράσει θετικά στη ζωή σας για αυτό που είστε σήμερα και πόσοι επέδρασαν αρνητικά. Αν υπάρχουν όλα. Δεν ξέρω τι παραπάνω. Για μένα το σημαντικότερο είναι να αλλάξει η ιδέα που έχουμε για τα πράγματα. Αν δεν αλλάξει η ιδέα, δεν μπορούμε να συνεργαστούμε. Τι έχετε κατά νου εσείς? Τι έχετε κατά νου για τη συνεργασία, τι δυσκολεύει τη συνεργασία? Κοιτάξτε, νομίζω το πλαίσιο το οποίο αναπτύξατε και αναπτύξαμε είναι στη σωστή βάση. Τώρα από εκεί και πέρα χρειάζεται και περαιτέρω εργασία. Καλά, οκ, και πάντα υπάρχουν και ιδιαιτερότητες. Πάντα υπάρχουν και ιδιαιτερότητες και από τους γονείς και από τους εκπαιδευτικούς, έτσι δεν τους συζητούμε. Απλά δημιουργούμε το αίρισμα ώστε να υπάρχει σκέψη έθεν και ένθεν, ώστε να δημιουργηθεί μια βάση πιο στέρεη. Δηλαδή, και μόνο που το κάνετε, σημαίνει πολλά. Και εσείς που το θέτετε, σημαίνει ότι το σχολείο θέλει τη συνεργασία, την ουσιαστική, και θέλει να επιτελεί το ρόλο του. Αυτό είναι πραγματικός ο ρόλος του, ολοκληρωμένο το ρόλο του, και όχι μόνο το γνωστικό και το μαθησιακό. Και οι γονείς, που έχετε αρκετούς γονείς εδώ, και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Πάμε σε άλλο σχολείο και είναι 10 γονείς, ας πούμε. Και εδώ είστε καμιά 35-40, είστε 35 σίγουρα, πριν είχαμε μετρήσει. Που σημαίνει ότι κι εσείς. Άρα όταν έχουμε δύο πλευρές που και πάλι το κάνουμε τον διαχωρισμό, που δείχνουν ότι θέλουν, είναι μετά τα πράγματα πολύ πιο εύκολα για να έχουμε ένα καλό αποτέλεσμα. Θεωρώ το σημαντικότερο είναι το σχετίζεστε, που τόσο σωστά είπατε, όχι του γονιού με το παιδί και του εκπαιδευτικού με το παιδί, αλλά του γονιού με τον εκπαιδευτικό. Και ίσως εδώ παίζει ρόλο και ο σύγχρονος τρόπος ζωής που όλοι είμαστε απορροφημένοι από υποχρεώσεις. Γιατί κακά τα ψέματα, εγώ πολλές φορές έχω να πω να λογιστεί και ποιο λόγο οι γονείς να είναι τόσο διστακτικοί απέναντί μας. Και διαπίστωσα ότι πότε εγώ θα καλέσω έναν γονιό να επικοινωνήσω μαζί του, όταν θα παρουσιαστεί ένα πρόβλημα. Αν είχα την πολυτέλεια του χρόνου να πάρω την κυρία Μαρία και τον κύριο Κώστα και να του πω σήμερα ο δικός σου, δεν μπορείς να φανταστείς τι έκανε. Στην τάδε άσκηση, ξέρω εγώ, στην τάδε συνθήκη ανταποκρίθηκε τόσο θετικά. Και υπήρξε και ένα θετικό βήμα. Και τονωθήκε το εγώ του γονιού, το οποίο είναι στοιχείο του χαρακτήρα όλων μας. Νομίζω ότι πιο εύκολα θα λυθεί και θα μπορέσει για κάτι που ο ίδιος αναγνωρίζει ως πρόβλημα να το μοιραστεί ή να δεχτεί τη γνώμη του εκπαιδευτικού και φυσικά και το αντίστοιχο. Συμφωνώ. Δηλαδή, οι ενήλικες θεωρώ ότι έχουμε περισσότερο να κάνουμε δουλειά. Ναι, συμφωνώ. Έτσι ακριβώς είναι που όλοι πέφτουμε όταν δημιουργείται το πρόβλημα. Και επικοινωνούμε μόνο στο πρόβλημα. Ακόμα εδώ μας βρίσκεις. Πήγε, εσύ, εμείς Θα χρεώσουμε παραπάνω.
τον πατέρα, τη μητέρα, τη γιαγιά, τον οποιοδήποτε, που και αυτή είναι σημαντική άλλη στη συμπεριφορά του παιδιού, δεν προλαβαίνει να το επικοινωνήσει. Γιατί ο χρόνος σου περιορίζεται στο να διοικητές και στη δυσκολία. Είναι όλο αυτό το οποίο εκεί μεταξύ, εγώ λέω ότι έρχεται η προσωπική επιλογή, γι' αυτό είπα ότι πιέζει ο καθένας μας να αναρωτηθεί πώς ο ίδιος στέκεται μέσα σε όλο αυτό που γίνεται, πώς ο ίδιος σχετίζεται, για να δει τελικά τι είναι προτεραιότητα, πού πρέπει να δώσει έμφαση. Αυτό, δηλαδή σήμερα όλοι είμαι σίγουρη ότι κάτι είχατε να κάνετε, κάποιο παιδί είχατε να πάτε σε μια δραστηριότητα, κάτι είχατε να μαγειρέψετε, κάτι είχατε να ασχοληθείτε, εκπαιδευτικοί και γονείς, κι όμως ήρθατε. Δεν είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, δηλαδή του να δίνουμε, του τελικά να αρχίσουμε να δίνουμε έμφαση και στο θετικό και σε αυτό που είναι πριν το πρόβλημα. Στο να σχετιζόμαστε πριν δημιουργηθεί το πρόβλημα και να ενθαρρύνουμε το θετικό. Πρόληψη. Γι' αυτό είστε πρόληψη. Γι' αυτό είμαστε πρόληψη. Είμαστε καταστολή. Αυτά. Σας χίλιο ευχαριστώ. Συγγνώμη αν μας Ευχαριστούμε την κυρία Δεμετρή, τον κύριο Χρήστο και όλους εσάς που ήρθατε. Ήταν μεγάλη χαρά. Θετικά μηνύματα έχουμε αποκομίσει στο επανειδή.